Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό το ρεπορτάζ λοιπόν που θα κάνω τώρα στην Τουρκία θα ξεπεράσει τα όρια ακόμα και της τρέλας, έτσι. Ξέρετε που είμαι τώρα αυτή τη στιγμή? Στο χαμάμ, έτσι. Πω τι θα γίνει εδώ σήμερα. Με βλέπεις καλά? Έλα, καλά, εσάς. Είμαι έτοιμος να πω στα στατιστήρια. Χαμάμ εδώ στην Τουρκία. Θα αγγίξουμε την τελειότητα στους 50 βαθμούς Κελσίου. Ο Τουράν είναι αυτός. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, όπως καταλαβαίνετε, έχω τελειώσει το χαμάμε. Ανανεώθηκα για πολλά χρόνια. Ήταν φανταστικό, αλλά πιο φανταστικός ήταν ο Τουράν εδώ, ο οποίος με έκανε φοβερό μασάζ, φοβερά πράγματα. Τρελάθηκα εντελώς. Δηλαδή, είμαι αυτή τη στιγμή στον 10ο ουρανό, πάει τελείως, έχω ανανεωθεί. Κοιτάτε τι ταξάρα είναι εδώ, σερβολέτ λοιπόν, αμερικάνικα. Υπεροκειάνια. Αυτά είναι μόνο για τον τόκο, δεν είναι για κανένα άλλον. Να μπει μέσα και να οδηγάει σαν άρχοντας. Στην ταξάρα μου, έτσι την σερβολέτ. Θα δούμε πλάνα από μια πολύ καθαρή κουζίνα. Σε άλλο ψυγείο υπάρχουν τα κρέατα, σε άλλο ψυγείο τα ψεαρικά και αλλού βέβαια υπάρχουν τα φρούτα. Σε άλλο ψυγείο υπάρχουν τα κρέατα, σε άλλο ψυγείο τα ψεαρικά και αλλού βέβαια υπάρχουν τα φρούτα. Να πούμε λίγα λόγια για αυτό το ιστορικό τζαμί που βρισκόμαστε σήμερα εδώ στο Κουσάνας, να δούμε σε ποιο μέρος κάνουν την προσευχή. Πρώτα να δείτε όμως κάποιο πλάνο που είναι πολύ χαρακτηριστικό. Εδώ βλέπετε δύο ζευγάρια παντόφλες, έτσι. Εδώ βλέπετε δύο ζευγάρια παντόφλες, έτσι. Ελζέ καφέ μπαρ και κοιτάτε εδώ Τούρκος με τα παγωτά εδώ πέρα. Παγωτό χωνάκι λίγο τόκος. Λοιπόν, θα δοκιμάσω το παγωτό το γνήσιο παγωτό. Λίγο δοκιμή για κάμερα. Παγωτό τουρκικό κατευθείαν. Να το δοκιμάσουμε λίγο όμως. Τι είναι αυτό ρε. Αγγίζεις την τελειότητα. Να το δοκιμάσουμε λίγο όμως.